Αγαπητοί φίλοι, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Λακωνίζουν από την τηλεόραση Σούπερ ζωντανά απόψε το βράδυ Τρίτης. Κυρίες και κύριοι, θα πρέπει να πω ότι την περίοδο αυτή που διανύουμε έχουμε τις εκλογές του επιμελητηρίου. Βέβαια, θα πρέπει να πω ότι το περισσότερο βάρος έχει πέσει αυτή την εποχή στις δημοτικές και νομαρχιακές εκλογές που θα έχουμε τον Οκτώβριο. Δεν θα πρέπει όμως να παραμελούμε σε καμία περίπτωση τις εκλογές του επιμελητηρίου Χαλκιδικής. Εκλογές σοβαρές όσον αφορά κυρίως τον εμπορικό και επιχειρηματικό κόσμο του νομού Χαλκιδικής, που θα πρέπει να πω και αξιόλογος είναι, αλλά και χρειάζεται ιδιαίτερη συμπαράσταση και βοήθεια, γιατί είναι και πολλής. Ζούμε λοιπόν σε έναν νομό με έντονη τουριστική και επιχειρηματική δράση και αντιλαμβάνεστε ότι το επιμελητήριο Χαλκιδικής θα πρέπει να παίξει ένα σοβαρότατο και θεσμικό, αλλά και καταλυτικό, μπορώ να πω, ρόλο στα επιχειρηματικά δεδομένα της περιοχής. Κυρίες και κύριοι, να συνδεθούμε αμέσως τώρα με τα στούντιο της τηλεόρασης Σούπερ, όπου εκεί βρίσκονται οι τρεις συνδυασμοί, οι τρεις εκπρόσωποι των συνδυασμών που διεκδικούν την προεδρία στο επιμελητήριο Χαλκιδικής. Πάμε λοιπόν να τους δούμε, κυρίες και κύριοι. Να αρχίσω βέβαια με τις κυρίες λόγω ευγενίας. Είναι η κυρία Στέλλα Μπαλάση, η κυρία Μπαλάση, γη του συνδυασμού Δημιουργική Ανανέωση Ανάπτυξη. Καλησπέρα, κυρία Μπαλάση, σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Νικόλαος Παπαδάκης, ακριβώς δίπλα της, με τον εκπροσωπή των συνδυασμού Επιμελητριακή Κίνηση Συνεργασίας. Καλησπέρα, κύριε Παπαδάκη. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Δίπλα μου ο κύριος Γιώργος Γκυλής, εκπροσωπεί τον συνδυασμό Ανεξάρτητη Επιμελητριακή Κίνηση. Καλησπέρα, κύριε Γκυλή, και σε εσάς. Καλησπέρα, κύριε Παπαδόπουλε, σε εσάς και τους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, κύριε Μπαλάση, κύριε Γκυλή, κύριε Παπαδάκη, θα σας πω εν συντομία την διαδικασία της σημερινής, της απόψινής εκπομπής. Υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις. Ο καθένας από εσάς θα έχει 4 λεπτά στην διάθεσή του για να απαντήσει. Πάνω από τα 4 λεπτά θα κόβεται ο ήχος σας, δεν θα μπορείτε, δηλαδή δεν θα ακούγεστε με λίγα λόγια. Αν θέλετε να ολοκληρώσετε νωρίτερα, κανένα απολύτως θέμα δεν υπάρχει, διότι τον χρόνο που θα χάσετε εσείς, το λεπτό ή τα δευτερόλεπτα, δεν θα τα κερδίσει κανένας άλλος. Θα ήθελα λοιπόν μαζί απόψε, όλοι μαζί μάλλον, να συζητήσουμε τα θέματα που αφορούν το επιμελητήριο Χαλκιδικής. Λοιπόν, να αρχίσουμε αυτόν τον κύκλο. Θα πρέπει να πω ότι στο αριστερό μέρος της οθόνης σας, όπως βλέπετε, κύριε Μπαλάση, κύριε Παπαδάκη, κύριε Γκυλή, θα υπάρχει ένα χρονόμετρο. Θα έχετε πάντα στην διάθεσή σας το χρονόμετρο αυτό να το βλέπετε για να ολοκληρώνετε, χωρίς να αναγκάζομαι εγώ να σας διακόπτω. Αυτό που βλέπετε ακριβώς στην οθόνη σας τώρα, δεν θέλω να σας διακόπτω, θα το κρίνετε εσείς και θα πράτετε. Θα ήθελα να αρχίσω με τον κύριο Γκυλή. Η ερώτηση θα ισχύει για όλους και θα απαντάτε σε αυτή την ερώτηση συνεχώς. Κύριε Γκυλή, να αρχίσω με εσάς. Θέλω να σας ρωτήσω γιατί αποφασίσατε να διεκδικήσετε τον θόκο του επιμελητηρίου Χαλκιδικής και τι κρίνετε εσείς ότι μαζί με τα μέλη σας κάνει κατάλληλο για αυτή τη θέση. Ο χρόνος αρχίζει από τώρα, κύριε Γκυλή, σας ακούμε.